μεσάνυχτα το βράδυ έπαιζε κόντρα για χαρτί. Το σάξο του πιτσίρικα είχε φτάσει τελική στην κορυφή πάντα, αφού έπαιζαν τρελά κουμάντα. Κάτω από το καπό του βρισκόντουσαν τα πάντα, φτιαγμένο μες στην πένα χωρίς να έχει ποζεριές. Το μόνο που τον ένοιαζε ήταν οι τελικές, και σ' αυτό συνέβαλαν τρεις παλιοί του φίλοι, καλοί οργανωμένοι, χωμένοι μες στο παιχνίδι. Ήταν ο Λάμπρος, ο Βαγγέλης και ο Κωστής, ολτσκουλάδες μες στην φάση. Μην τους την πεις, κάπως όμως έτσι ξεκινούν κι οι φασαρίες. Το όνομά τους είχε εξαπλωθεί στις συνοικίες, όμως έπαιζαν πολλά πισόπλα τα παιχνίδια. Ο Βαγγέλης και ο πιτσίρικας το λέγανε στα ίσια, ότι αν δεν συμφωνούσανε μπορεί να το διαλούσανε. Και έτσι είχε γίνει, να το διαλούσανε. Να το διαλούσανε. Να το διαλούσανε. Με το γεγονός αυτό όλη η πιάτσα χάρηκε. Τα λεφτά τους μοίρασαν κι η φάση ξεκαθάρισε. Ο Φάγκος πήρε μαζί του τον Κωστή. Ο Λάμπρος έμελε να